Καλημέρα, κύριε Λαμμένο. Εγώ είμαι σαν το GSO. Η αγαπημένη μου ομάδα είναι η GSO το Ολυμπιακό. Γράψε κάτω αυτά. Σχόλια εγώ έκανα έγραφη. Έκανα και πάντα έγραφη. Πατήστε το κουμπινάκι για να μην χάνετε ούτε ένα βιντεάκι και τα λέμε. Έκανα και το κουμπινάκι. Μέχρι να τελειώσει το βίντεο 24 ώρες θα μέσα στο δωμάτιο 20 μέχρι να τελειώσει το βίντεο όμως. Μη μου κάνει πλακίες και εφέ. Μη μου κάνεις. 24 ώρες τελειώνει ο βίντεο. Τι κάνει η Μαρία? Καλά. Τι κάνει η Μαρία και η Κρίστα? Καλά είναι. Πολύ καλά. Εγώ αγχωμένομαι για τη Μαρία και η Κρίστα που κάνουν βιντεάρα. Τι κάνει η Μαρία και η Κρίστα Δημό? Σε 24 γης. Τελειώνει 24 ώρες. Κάτε like, κάτε εγγραφή, πατήστε το κόκκινο κουμπινάκι για να μην χάνετε ούτε κάτε like, κάτε εγγραφή, πατήστε το κόκκινο κουμπινάκι για να μην γίνει γκρι. Αν θες να κάνεις εγγραφή, πατάτο για να γίνει γκρι. Αν θες το κινητό μου. Και εγγραφή, πατήστε το κόκκινο κουμπινάκι για να μην χάνετε ούτε ένα βιντεάκι και τα λέμε.